Channel. Εδώ είμαι πάλι κοντά σας, Social Βλαβής, μετά από αυτό το ποτό που δοκίμασα στο προηγούμενο επεισόδιο με τα 9 υλικά και πραγματικά με έστειλε να βάλω τα ραδίκια ανάποδα. Εντάξει, πλάκα σας κάνω, προφανώς, απλά έτσι για να περνάει η ώρα, παιδιά. Για αρχή θα σας κάνω μία ερώτηση. Θυμάστε τίποτα από τη δεκαετία του 2000 σχετικά με οπτικό ακουστικό υλικό, βιντεάκια ας πούμε, για παράδειγμα κανένα βιντεοκλίπ ή κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών ή κανένα διαφημιστικό, ακόμα και βιντεάκια από εταιρείες ταινιών που είχαν στο ξεκίνημα κάθε ταινίας. Τέτοια πράγματα, για παράδειγμα. Θυμάστε τίποτα? Όσοι δεν θυμάστε λοιπόν, θα πάμε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο, πίσω στη δεκαετία του 2000, τότε που ο 21ος αιώνας άρχισε. Δηλαδή με λίγα λόγια στην αρχή και στην πορεία θα δίνω και ένα βίντεο από τη δεκαετία του 2000. Οπότε για να ξεκινήσουμε λοιπόν, εκείνη τη δεκαετία απολύγαμε αυτούς τους υπολογιστές με τον πύργο και το πληκτρολόγιο και το ποντίκι, τα οποία ήταν ξεχωριστά και λειτουργούσαν με καλώδια. Λειτουργούσαν όλα. Αλλά εδώ που θέλω να καταλήξω είναι στο άνοιγμα και στο κλείσιμο του υπολογιστή, όπου η Microsoft έβαζε μια εικόνα με το λογότυπό της, φυσικά, και είχε και ένα ωραίο χαλαρωτικό ήχο, παιδιά. Αυτό εδώ πέρα. Ωραίος ήχος. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν με τις κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών. Που για να πω την αλήθεια, τα περισσότερα βίντεο που είχα βρει εκείνης της δεκαετίας έχουν να κάνουν πιο πολύ με αυτό. Ξεκάθαρα πράγματα. Πάμε να δούμε την πρώτη μας κονσόλα. Θυμάστε όλοι τότε την κινητή κονσόλα που είχε βγάλει η Nintendo? Αυτή που ήταν σαν βιβλίο και την ανοιγόκλεινες, πατούσε μετά το Open και είχε πάνω και κάτω οθόνη. Και επίσης είχε ένα ειδικό στυλό με το οποίο χειριζόταν το παιχνίδι. Μετά είχε ένα ωραίο ήχο, αρκετά καλό. Αυτό εδώ. Για να συνεχίσουμε και λίγο με την Nintendo, πάμε στην κονσόλα Wii. Εντάξει, όταν την είχα πρώτα ακούσει αυτή την κονσόλα, έλεγα γιατί τη λέγανε έτσι. Και πραγματικά μου θύμιζε το γαλλικό, το ναι στα γαλλικά. Όταν λες Wii, ακούγεται λίγο. Προσέξτε λίγο, ακούγεται. Αλλά για να δούμε το βίντεο ανοίγματος της κονσόλας. Πάμε λοιπόν τώρα σε μια από τις αγαπημένες μου κονσόλες, την οποία είχα την τιμή να έχω και έχω ακόμα βασικά. Το PlayStation 2, το οποίο πραγματικά είχε ένα καλό βίντεο στο άνοιγμα της κονσόλας αυτής. Ας αφήσουμε λοιπόν τις κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών και ας πάμε σε δύο αγαπημένα βιντεοπαιχνίδια εκείνης της εποχής. Το ένα έκανε μεγάλη επιτυχία το 2004 μέσα από την εταιρεία βιντεοπαιχνιδιών Rockstar. Το San Andreas λοιπόν. Πάμε και στο δεύτερο παιχνίδι,
από τη σειρά των παιχνιδιών Super Mario Bros. Το οποίο κυκλοφόρησε από την Nintendo, το Super Mario Kart. Να πες το βίντεο λοιπόν. Από ό,τι έχετε καταλάβει τώρα έχω διαφορετική φωτεινότητα από ό,τι στα προηγούμενα σημεία, τα οποία αυτά τα είχα γυρίσει χθες αργά, χθες το βράδυ τέλος πάντων, με το φως λάμπας. Βέβαια με έφαγε και η μπαταρία του κινητού και έπρεπε να συνεχίσω την επόμενη μέρα, οπότε ξεκίνησα και πιο νωρίς και έχω το φως της μέρας, ουσιαστικά. Τέλος πάντων, πού είχαμε μείνει? Ναι, σωστά. Φεύγουμε λοιπόν από τις κονσόλες και τα βιντεοπαιχνίδια και πάμε στην κινηματογράφο. Στις αρχές της δεκαετίας εκείνης υπήρχε αυτό το βιντεάκι το οποίο είχε η Disney σε κάθε ταινία της, με το γνωστό λογότυπο, το μπλε φόντο από πίσω και το κάστρο, αλλά εκεί ήταν τρισδιάστατο. Βέβαια αυτό πρέπει να ήταν μόνο σε ταινίες της Disney σε συμπαραγωγή με την Pixar, από όσο θυμάμαι. Πάμε λοιπόν σε δύο βίντεο κλιπ είδους καρτούν, όπου αυτά τα είδη είχαν γίνει επιτυχία, μεγάλη επιτυχία εκείνη την εποχή. Λοιπόν, το ένα είναι ο Gummy Bear. Θυμάστε όλη αυτή την πράσινη απόδομη αστεία φάτσα, την οποία είχε για αρκετά χρόνια είχε και ο Ιφαντής ως μασκότ. Και πάμε να δούμε λοιπόν το καλύτερο βίντεο κλιπ. Το δεύτερο βίντεο κλιπ που έχει να κάνει με το Crazy Frog. Αυτό το αστείο βάτρα με το κράνος και τα γυαλιά και το γυλαίκο μηχανόβιο, αν θυμάστε, όπου τα τραγούδια που έβγαζε είχαν να κάνουν πιο πολύ με διασκευές παλιότερων τραγουδιών. Αλλά ένα τραγούδι, ένα βίντεο κλιπ το οποίο είχε γίνει μεγάλη επιτυχία εκείνη την εποχή είναι αυτό εδώ. What's going on? Ding, ding. Crazy. Nokia. Η εταιρεία κινητών τηλεφώνων που εκείνη την περίοδο πραγματικά έκανε μεγάλες πωλήσεις. Τότε που είχαμε τα κινητά με τα κουμπιά, το βιντεάκι που είχε εκεί στο άρνημα, με αυτόν τον ωραίο ήχο, το λογότυπο πάνω εκεί, σε ένα άσπρο φόντο και δύο χέρια που πιανόντουσαν. Τέλος πάντων, και δύο χέρια που είχε εκεί πέρα. Σε αυτό όμως που θέλω να καταλήξουμε, σε αυτό το βιντεάκι με αυτό το ωραίο ήχο που είχε στην αρχή, όταν άνοιγε στο κινητό, αυτό εδώ πέρα. Βέβαια από την άλλη και ο ήχος κλίσης ήταν πολύ ωραίος. Για το τέλος λοιπόν, παιδιά, σας έχω κάτι τρομακτικό. Ένα διαφημιστικό ξένης χώρας, το οποίο όταν πρώτα κυκλοφόρησε το YouTube, είχε κάνει μεγάλη επιτυχία εκεί. Το οποίο είχε τρομάξει κόσμο και κοσμάκι. Ακόμα και εγώ που ήμουν μικρός, το έβλεπα αυτό και πεταγόμουν πάνω, Τι να πω δηλαδή. Εντάξει. Πρωτού δείξω όμως το βίντεο, όσοι δεν μπορείτε να βλέπετε τέτοια βίντεο, θα πρότεινα να μην το δείτε. Αλλά για να ξέρετε κιόλας, θα σας πω λίγες λεπτομέρειες. Θυμάστε αυτό το διαφημιστικό, το οποίο ήταν ποτού. Τέλος πάντων, ένα διαφημιστικό ποτού πρέπει να ήταν, το οποίο κατέβαινε ένα γκρίζο αμάξι από μια κατηφόρα και η κάμερα πήγαινε προς τα
δεξιά, όλο και πήγαινε προς τα δεξιά και είχε ένα ωραίο ήχο, έτσι χαλαρωτικό. Και έτσι όπως γυρνούσε προς τα δεξιά η κάμερα, στο τέλος πεταγόταν ένα ζόμπι, μιλάμε, το οποίο έβγαζε μια τσιρίδα, πάθανε ξανακοπή πραγματικά. Αυτό εδώ πέρα. Παναγία! Δεν το περιμένετε αυτό, έτσι. Είπα λίγο να αυτοσχεδιάσω. Αυτά είχα λοιπόν από παιδιά για σημερινό βίντεο και αυτά ήταν μερικά από τα βιντεάκια του 2000 που θυμόμαστε τα παιδιά της γενιάς αυτής και της γενιάς του 90. Νοσταλγικά βίντεο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Γεια χαρά,